Ταλάφτα. Η στοική εκδίκηση. Πώς να νικήσεις χωρίς να πολεμήσεις. Έχεις ποτέ προδοθεί, πληγωθεί ή νιώσει ασέβεια από κάποιον? Η πρώτη σου αντίδραση μπορεί να είναι να εκδικηθείς. Αλλά τι θα γινόταν αν σου έλεγα ότι η καλύτερη εκδίκηση δεν είναι ο θυμός, δεν είναι η αντιπαράθεση, αλλά κάτι πολύ πιο ισχυρό? Οι αρχαίοι στοικοί είχαν μία απάντηση. Μία απάντηση που αφήνει τους εχθρούς σου ανίσχυρους και σε ανυψώνει πέρα από την εμβέλειά τους. Η εκδίκηση συχνά θεωρείται ως ένας τρόπος να ισορροπήσουμε τις καταστάσεις, να πάρουμε το αίμα μας πίσω. Αλλά σύμφωνα με τη στοική φιλοσοφία, η αληθινή δύναμη δεν προέρχεται από την αντεκδίκηση, αλλά από την κυριαρχία πάνω στον εαυτό μας. Αντί να σπαταλάς ενέργεια σε αυτούς που σε πλήγωσαν, μετέτρεψε τον πόνο σου σε ασταμάτητη προσωπική ανάπτυξη. Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σου τη στοική προσέγγιση στην εκδίκηση, μία προσέγγιση που θα κάνει όσους σε πλήγωσαν εντελώς ασήμαντους στη ζωή σου. Easy Spermid. Κεφάλαιο 1. Η απόλυτη δύναμη είναι η αδιαφορία. Όταν κάποιος σε πληγώνει, περιμένει αντίδραση. Τρέφεται από τον πόνο σου. Τη στιγμή που σταματάς να τους δίνεις δύναμη πάνω στα συναισθήματά σου, χάνουν τον έλεγχο. Ο Μάρκος Αβρίλιος Καπαρσπαρς είπε «Η καλύτερη εκδίκηση είναι να μην του μοιάζεις. Αποστασιοποιήσου, προχώρα μπροστά. Άφησέ τους να βουλιάξουν στη δική τους πίκρα, ενώ εσύ ανυψώνεσαι πάνω από αυτούς». Κεφάλαιο 2. Η επιτυχία είναι η μεγαλύτερη σιωπή. Οι στοικοί πίστευαν ότι η αληθινή εκδίκηση είναι απλώς να ζεις καλά. Φαντάσου σαν αυτούς που σε αμφισβήτησαν, αυτούς που ήθελαν να δουν την πτώση σου. Αλλά αντί για αυτό, σε βλέπουν να μεγαλώνεις, να εξελίσσεσαι, να πετυχαίνεις. Περίμεναν να σε δουν να καταραίεις, αλλά εσύ ανυψώνεσαι. Δείξε τους ότι δεν ήταν ποτέ εμπόδιο, απλά ένα μάθημα. Κεφάλαιο 3. Έλεγξε ό,τι μπορείς, αγνόησε ό,τι δεν μπορείς. Ο Σπι Επίκτητος Μπαντ είπε «Δεν είναι αυτό που σου συμβαίνει, αλλά το πώς αντιδράς σε αυτό που έχει σημασία. Δεν μπορείς να ελέγξεις τις πράξεις των άλλων, αλλά έχεις απόλυτο έλεγχο στην αντίδρασή σου. Κάθε φορά που αναλώνεσαι σε παλιές πληγές, τους δίνεις χώρο στο μυαλό σου. Πάρε πίσω αυτή τη δύναμη. Στρέψε την προσοχή σου στη βελτίωση του εαυτού σου. Κεφάλαιο 4. Κυριάρχησε στα συναισθήματά σου, κυριάρχησε στη ζωή σου. Ο θυμός σε αλυσοδένει στο παρελθόν. Αλλά με η αυτοκυριαρχία είναι απόλυτη ελευθερία. Οι στοικοί εκπαιδεύονταν να νιώθουν τίποτα απέναντι σε αυτούς που τους έβλαψαν. Φαντάσου τον εαυτό σου ατάραχο, ήρεμο, ανεπηρέαστο. Η σιωπή σου γίνεται πιο δυνατή από οποιαδήποτε λέξη. Όσο λιγότερο σε νοιάζει, τόσο πιο δυνατός γίνεσαι. Κεφάλαιο 5. Ζήσε. Τόσο καλά που να γίνουν ασήμαντοι. Η μία απόλυτη εκδίκηση είναι μια ζωή τόσο γεμάτη και επιτυχημένη, που αυτοί που σε πλήγωσαν να μην έχουν καμία σημασία. Περίμεναν να καταρρεύσεις, αντί γι' αυτό ευημερείς. Αυτό είναι η στοική εκδίκηση. Δεν προχωράς απλά, ανυψώνεσαι. Κεφάλαιο 6. Η γαλήνη σου είναι η ήττα τους. Στο τέλος της ημέρας, η καλύτερη εκδίκηση δεν αφορά αυτούς, αφορά εσένα. Όσο πιο γαλήνιος είσαι, τόσο λιγότερη σημασία έχουν οι πράξεις τους. Και όταν πραγματικά σταματήσεις να νοιάζεσαι, τότε είναι που έχεις νικήσει. Εσύ τι λες? Έχεις βρεθεί ποτέ σε μια κατάσταση όπου ήθελες εκδίκηση? Τι έκανες αντί γι' αυτό? Γράψε το στα σχόλια. Αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, κάνε like, subscribe και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις. Γιατί τα καλύτερα έρχονται.